μικρό κομμάτι του Στέλιου Παπαδόπουλου, της προπόνησης που κάνουν με το δάσκαλό του για να φτάσει στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Ένα μικρό κομμάτι, βέβαια, ένα απόσπασμα. Όσο μπορούν να απολαύσουν τα μάτια σας και να ακούσουν τα αυτιά σας, κάντε λίγο ησυχία, αξίζει τον κόπο. Δεν τα βλέπετε εύκολα αυτά κάποιοι που δεν είστε του αθλήματος, παρά μόνο στη τηλεόραση. Είναι ευκαιρία λοιπόν τώρα. Μπράβο Στέλιο. Μπράβο Βάσκα Σοκράτη. Έχω την εντύπωση αυτό για να το παρακολουθήσουμε να το βάλω σε slow motion. Δεν φαίνονταν τα θύματα.